Ό,τι φαίνεται έχει γίνει πολύ καλή δουλειά. Όλο το προπονητικό team έχει αλλάξει και φαίνεται ότι γνωρίζει ο καθένας τη θέση του, τι πρέπει να δουλέψει και πώς πρέπει να το δουλέψει. Έχει γίνει μια αρκετά καλή αρχή. Νομίζω ότι αν συνεχίσουμε έτσι θα είμαστε σε καλό ρυθμό και καλό δρόμο. Το κλίμα, οι παίχτες, είμαστε όλοι μια οικογένεια, αν και έχει πολλές αλλαγές. Σε αυτό το σημείο που ήταν η νεαρή μου και εγώ πριν σχεδόν 3 χρόνια, όταν πήγα για πρώτη φορά προετοιμασία, όλοι ήταν δίπλα μου, με στηρίζανε. Εντάξει, θα προσπαθήσουμε και εμείς όσο μπορούμε να βοηθήσουμε τους πιο μικρούς που ήρθαν για πρώτη φορά. Αλλά πιστεύω έχουν πολλά να δείξουν κι αυτοί. Θέλουμε να δουλέψουμε σκληρά, ούτως ώστε να μην έχουμε ό,τι είχαμε στην περασμένη σεζόν, που μια είμαστε πάνω, μια κάτω. Σίγουρα θέλουμε ένα σταθερό ρυθμό, μια σταθερή πορεία, ούτως ώστε να είμαστε κι εμείς ικανοποιημένοι με τους εαυτούς μας και με την απόδοση της ομάδας και να τη βάλουμε εκεί που αξίζει. Ωραία, Αντρέα, και εσύ νιώθεις αυτή τη στιγμή έτοιμος, δυνατός να κάνεις το επόμενο βήμα? Πιστεύω πως ναι. Ελπίζω να πάρω περισσότερες ευκαιρίες. Το θέμα είναι, βασικά εξαρτάται από εμένα αν θα πάρω περισσότερες ευκαιρίες με τη δουλειά μου στο γήπεδο και αυτό που δείχνω στον προπονητή. Με τη δουλειά που γίνεται τώρα και έτσι όπως ξεκινήσαμε, πιστεύω θα είμαστε εντελώς έτοιμοι στις 30 Ιούνιου για το παιχνίδι. Ξεκίνησα από τις ακαδημίες του Νεβοκάμπο, μετά στα 13 μου πήγα Αγγλία. Γύρω στα 16,5 μου επέστρεψα πίσω. Ήρθα απευθείας στην Ομόνια. Και από εκείνο τον καιρό προσπαθώ να καθιερωθώ, να πάρω τις ευκαιρίες μου και ελπίζω να είμαι βασικός. Σαν τον κόσμο της Ομόνιας δεν υπάρχει άλλο στην Κύπρο. Νομίζω αν συνεχίσουν να μας στηρίζουν θα τους δώσουμε αυτό που χρειάζονται και που θέλουν.